ένας μοναχικός δρόμος διασχίζει την άγρια ορεινή ζούγκλα της Βρετανικής Κολούμπιας στον Καναδά. Η λεωφόρος 16, η Yellowhead Highway, μήκους περίπου 719 χιλιόμετρων, ενώνει τις πόλεις Prince George και Prince Rupert. Σε αυτή τη σκοτεινή διαδρομή που ολοκληρώθηκε τη δεκαετία του 1970, εκτυλίχθηκαν μυστηριώδεις εξαφανίσεις και δολοφονίες πολλών γυναικών. Το όνομα Λεωφόρος των Δακρύων δόθηκε από ηθαγενή ακτιβίστρια σε ένα μνημόσυνο του 1998 στην Τέρας, εμπνευσμένο από τον πόνο των οικογενειών των θυμάτων. Οι γυναίκες που αγνοούνται ή βρέθηκαν νεκρές σε αυτό το τμήμα της λεωφόρου είναι σε μεγάλο ποσοστό ηθαγενείς, γεγονός που συνδέει την υπόθεση με το ευρύτερο ζήτημα των εξαφανισμένων και δολοφονημένων ηθαγενών γυναικών στον Καναδά. Ο δρόμος που έγινε γνωστός ως η Λεωφόρος των Δακρύων διασχίζει απομονωμένες περιοχές του βορειοδυτικού τμήματος της Βρετανικής Κολομβίας. Πολλές κοινότητες ηθαγενών, φτωχών και απομακρυσμένων, βρίσκονται κατά μήκος ή γύρω από τη Λεωφόρο 16. Σε αυτές τις κοινότητες η έλλειψη δημοσίων συγκοινωνιών και η φτώχεια αναγκάζουν συχνά νέες γυναίκες να επιλέγουν το επικίνδυνο οτοστόπ για να μετακινηθούν. Από τη στιγμή που ολοκληρώθηκε ο δρόμος, άρχισαν να καταγράφονται εξαφανίσεις γυναικών. Η πρώτη γνωστή υπόθεση χρονολογείται από τα 70. Με τις δεκαετίες ο απολογισμός μεγάλωσε. Τα επίσημα στοιχεία της αστυνομίας αναφέρουν λιγότερες από 18 αναγνωρίσιμες περιπτώσεις εξαφανισμένων ή δολοφονημένων γυναικών στην περιοχή, ενώ οργανώσεις ηθαγενών θεωρούν ότι ο πραγματικός αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος, πιθανώς πάνω από 30 ή 40 αγνοούμενες. Οι περισσότερες από αυτές τις γυναίκες είναι νέες, χαμηλού εισοδήματος και ηθαγενείς, γεγονός που δείχνει τη βαθιά συστημική ανισότητα. Το απομακρυσμένο τοπίο έκανε τις έρευνες δύσκολες. Η πυκνή βλάστηση, τα μαλακά εδάφη όπου μπορεί εύκολα να θαυτούν στοιχεία και η έλλειψη τηλεφωνικής κάλυψης μέχρι πρόσφατα δημιουργούσαν τέλειο έδαφος για εγκλήματα που δυστυχώς παρέμεναν ανεξιχνίαστα. Τα μέσα μετακίνησης ήταν ελάχιστα. Μέχρι το 2017 δεν υπήρξαν αρκετές συγκοινωνίες μεταξύ των κατοικημένων πόλεων. Οπότε ο δρόμος για πολλές γυναίκες ήταν να προσεγγίζουν περαστικά αυτοκίνητα με οτοστόπ. Κάτω από αυτά τα γεωγραφικά και κοινωνικά δεδομένα μεγάλωνε ο τρόμος. Κάθε άγνωστη εξαφάνιση στην άγρια αυτή λεωφόρο των δακρύων πρόσθεται έναν ακόμα γρίφο στο σκοτεινό αυτό μοσαϊκό. Κατά τη διάρκεια των δεκαετιών του 70 και του 2000 σημειώθηκαν δεκάδες περιπτώσεις εξαφανίσεων. Ορισμένες υποθέσεις έγιναν γνωστές από μέσα ενημέρωσης και εκστρατείες. Ίσως πιο χαρακτηριστική είναι η περίπτωση της 12χρονης Μόνικας Τζακ, που εξαφανίστηκε το 1978 στη γειτονιά Thornhill του Τέρας. Η οικογένειά της διεξήγαγε μακροχρόνια εκστρατεία και πίεσε την κοινότητα μέχρι το 2014, οπότε ο Καναδός Γκάρι Χάντλερ κατηγορήθηκε και τελικά καταδικάστηκε το 2019 για το φόνο της. Η δίκη της Μόνικα Τζακ ήταν η πρώτη υπόθεση της λεωφόρου που έκλεισε με πλήρη δικαστική απόφαση, δείχνοντας πόσο αργά προχώρησε η δικαιοσύνη. Παρότι αυτή η υπόθεση λύθηκε, οι περισσότερες υπόλοιπες παραμένουν ανεξιχνίαστες ή παγωμένες. Υπάρχουν όμως και πολλοί ύποπτοι στην ιστορία. 3 διαβόητοι κατάδικοι έχουν συνδεθεί με εγκλήματα στην περιοχή. Ο Μπράιαν Πίτερ Άρπ, ο Έντουαρντ Ντένις Άιζακ
και ο Κόντι Λετζεμπόγκοφ, οι οποίοι κρίθηκαν ένοχοι για διπλές ή τριπλές δολοφονίες γυναικών γύρω από την επαρχία. Οι καταδίκες τους έχουν δοθεί ως επιτυχίες των ερευνών, αλλά αφορούν μόνο ορισμένες υποθέσεις. Εκατοντάδες άλλες μένουν εκτός δικογραφίας. Επίσης, ο Αμερικανός κακοποιός Bobby Jack Fowler θεωρήθηκε ύποπτος για κάποιες δολοφονίες της περιοχής. Ωστόσο, δεν κατηγορήθηκε ποτέ επισήμως και πέθανε στη φυλακή χωρίς να δικαστεί. Το 2009 η ειδική ομάδα ερεύνησε ένα απομονωμένο χωράφι στην Isle Pierre, αναζητώντας το σώμα μιας 21χρονης αγνοούμενης, της Νικόλ Χόαρ, που χάθηκε το 2002 αλλά δεν βρέθηκε ποτέ. Οι αστυνομικοί παραδέχονται ότι μπορεί να μην λυθούν όλες οι υποθέσεις. Πολλοί βασικοί ύποπτοι παραμένουν, άνθρωποι ενδιαφέροντος, χωρίς αρκετά στοιχεία για δίωξη. Κάθε νέα μαρτυρία ή οικογενειακή πίεση προς τις αρχές δείχνει ότι τα θύματα έχουν ονόματα και ιστορίες δικές τους, τις οποίες οι κοινότητες προσπαθούν να κρατήσουν ζωντανές, παρότι ο επίσημος αριθμός κάθε τόσο αναθεωρείται. Η λεωφόρος των δακρύων έγινε σύμβολο ευρύτερων προβλημάτων, ανισότητας, ρατσισμού και κρατικής αδιαφορίας. Οργανώσεις ηθαγενών και ακτιβιστές κατηγόρησαν τα μέσα ενημέρωσης και τις αρχές ότι αξιολογούν λιγότερο το δράμα των ηθαγενών θυμάτων. Για παράδειγμα, η εξαφάνιση της 21χρονης Καναδής Νικόλ Χόαρ το 2002, που δεν ήταν ηθαγενής, έλαβε πολλές περισσότερες αναφορές σε εφημερίδες και τηλεοπτικά δίκτυα από ό,τι είχαν πάρει προηγούμενες εξαφανίσεις. Όταν προβλήθηκε πολύ η περίπτωση της Χόαρ, ακτιβιστές της επαρχίας δήλωσαν πως αν δεν ήταν η Νικόλ Χόαρ, η αστυνομία και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης θα είχαν δείξει πολύ λιγότερο ενδιαφέρον για τις τραγωδίες στο δρόμο αυτό. Πολλοί κατήγγυλαν ότι οι ηθαγενείς γυναίκες αντιμετωπίστηκαν ως δεύτερης κατηγορίας θύματα. Τα Ηνωμένα Έθνη έχουν σημειώσει πως η ασυμφωνία μεταξύ αριθμών και αναζητήσεων δείχνει διάτοντα νήματα ρατσισμού, αποικιοκρατίας και μυσαλλοδοξίας. Παράλληλα, οι οικογένειες των θυμάτων αρνήθηκαν να μείνουν σιωπηλές. Οργανώθηκαν μνημόσυνα, συγκεντρώσεις και καμπάνιες μνήμης για να κρατούν ζωντανή τη μνήμη των αγνοωμένων. Το 2006 πραγματοποιήθηκε στο Prince George ένα συμπόσιο για τη λεωφόρο των δακρύων, όπου πάνω από 500 άνθρωποι, μέλη κοινοτήτων, δημόσιοι λειτουργοί και συγγενείς θυμάτων συνέταξαν 33 προτάσεις για τη βελτίωση της ασφάλειας και της στήριξης. Ανάμεσά τους ήταν αιτήματα για περισσότερα λεωφορεία και αυτοκινητιστικά δίκτυα, πρόληψης βίας, ψυχοκοινωνική υποστήριξη των οικογενειών και ευαισθητοποίηση της κοινωνίας. Το συμπόσιο αυτό απέδωσε και οδήγησαν πολλές πρωτοβουλίες. Από τη δράση των κοινοτήτων ξεχώρισε παγκόσμια το Redress Project της καλλιτέχνηδας Jamie Black, ένα καλλιτεχνικό έργο με δεκάδες κόκκινα φορέματα σε δημοσίους χώρους ως μνημείο για τις εξαφανισμένες γυναίκες. Αυτά τα κενά φορέματα κρεμόντουσαν στα δέντρα και στις γέφυρες της Βρετανικής Κολούμπια, δείχνοντας με συμβολικό τρόπο την απουσία τους και προσπαθώντας να καλύψουν τη συναισθηματική φόρτιση. Η εικόνα των κόκκινων φορεμάτων υπενθυμίζει ότι κάθε εξαφάνιση ήταν κάποτε μια ανθρώπινη παρουσία, μητέρα, κόρη, αδερφή που χάθηκε πρόωρα. Οι πιέσεις των κοινοτήτων οδήγησαν τελικά σε κρατικές και ομοσπονδιακές κινήσεις. Το 2005 η βασιλική αστυνομία ξεκίνησε επίσημη έρευνα για να συνδέσει τις σχετικές υποθέσεις. Η ομοσπονδιακή κυβέρνηση εγκαινίασε το 2015 εθνική έρευνα για τις εξαφανισμένες και δολοφονημένες ηθαγενείς γυναίκες με τελικό πόρισμα το 2019 που κάλεσε σε εθνικό σχέδιο δράσης. Συγκεκριμένα για τη λεωφόρο των δακρύων,
Το ανώτατο δικαστήριο της Κολούμπια συνέστησε τη βελτίωση των μετακινήσεων και της ασφάλειας. Το 2016 συστάθηκε ένα πεντακέφαλο σχέδιο δράσης κοινωνιών για τον Highway 16 με διευρυμένα λεωφορεία, ειδικά κίνητρα για οδηγούς από τις κοινότητες των εθνών, κάμερες παρακολούθησης και καταφύγια στάσεις κατά μήκος του δρόμου. Το Μάρτιο του 2017 ανακοινώθηκε χρηματοδότηση 6,4 εκατομμυρίων δολαρίων από την επαρχιακή και ομοσπονδιακή κυβέρνηση για αυτό το πρόγραμμα. Παράλληλα, η Βρετανική Κολομβία προώθησε και έργα υποστήριξης των οικογενειών. Η ιστορία της λεωφόρου των δακρύων έχει φέρει στη δημοσιότητα το συλλογικό πένθος και την οργή για τις χαμένες αυτές ζωές. Παρά την πρόοδο σε υποδομές και ευαισθητοποίηση, οι περισσότεροι θύτες παραμένουν ατιμόρυτοι και χιλιάδες οικογένειες εξακολουθούν να περιμένουν απαντήσεις. Το μήνυμα των ανθρώπων που κινητοποιούνται είναι σαφές. Θέλουμε δικαιοσύνη. Δεν θα ξεχάσουμε. Η τραγικότητα των θυμάτων, οι δεκαετίες αγωνίες των συγγενών και οι ατελείωτες σιωπές στη λεωφόρο 16 έχουν γίνει φωνές αντίστασης. Και όσο οι κοινότητες θυμούνται τα πρόσωπα πίσω από τα στατιστικά, τη Μαρία, τη Ρομπέρτα, τη Ζωάν, τη Μόνικα, όχι ως αριθμούς, αλλά ως κόρες και μητέρες. Η ελπίδα ότι κάποια στιγμή η αλήθεια θα βγει στο φως παραμένει ζωντανή.